Dream House ετοιμάζει ταξίδι μοναχά για πάρτι σου με τη μεγαλύτερη ποικιλία χρωμάτων και σχεδίων σε βαλίτσες που θα δεις ποτέ. Και στις καλύτερες τιμές εννοείται. Νόμιζα ότι αυτή η βαλίτσα θα με χτυπήσει, αφού στο Dream House τα έχουμε όλα υπό έλεγχο. Το πιο σημαντικό σε μια βαλίτσα είναι η ποιότητα. Και στις συγκεκριμένες εννοείται είναι από πολυπροπυλένιο. Δεν παθαίνουν τίποτα. Ξεχνάμε και τα βασικά. Τηλεσκοπικό κοντάρι εννοείται σε όλες τις βαλίτσες μας, δεύτερη λαβή και φυσικά κλειδαριά ασφαλείας. Και όλες οι βαλίτσες εννοείται διαθέτουν 4 ροδάκια που τις καθιστούν πανεύκολες στη μετακίνηση. Τώρα να σου μιλήσω για ένα ιδιαίτερο μοντέλο που διαθέτει και θέση για λάπτοπ. Όχι, πες μου, έχεις ξαναδεί κάτι τέτοιο? Όλες τις βαλίτσες θα τις βρεις σε σετ, δεν νομίζω θα δυσκολευτείς να διαλέξεις ανάμεσα σε τόσα χρώματα. Και εννοείται στην καλύτερη τιμή, γιατί μόνο σε εμάς θα βρεις βαλίτσες σετ 3 τεμαχίων με μόνο 79,90. Ακόμα εδώ είστε. Μπείτε τώρα στο dreamhouse.com.gr να βρείτε τις βαλίτσες σας.